Για να δούμε εδώ, τι έχεις να μας προτείνεις, Ορέστη. Λοιπόν, δροσιά, λάμψη, εδώ σας έχω. Λοιπόν, μάγκο σορμπέ δροσιστικό, βανίλα για λάμψη με γκλίτερ. Και πώς το βάζουν αυτό, θα μας δείξεις? Ναι. Άμα δεν τα ρίξει. Πανώς χρειαστήκαμε τη βοήθεια της Μαρίας για να βάλουμε στον άρχοντα το body mist. Οπότε, για πάμε. Εγώ θα προτείνω για δροσιά το lemonade spritz. Τέλεια. Και για λάμψη με glitter το sparkle vanilla. Εντάξει, που μυρίζει σαν βανίλια. Έλα, Ορέστη. Πω, λάμψη. Αυτά. Λάμπη μου, για να σε δω. Αυτά για σήμερα. Ορίστε. Έλαμψε το προσωπάκι σου. Η βασίλισσα του καλοκαιριού.